Action. Take one. Let's go. Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Έχουμε μαζευτεί όλοι μας εδώ. Έχουμε Και όλο το τρεις. επιτελείο Και οι τρεις μας. και η κάμεραμαν. Οκ. Για να συζητήσουμε. Τι θα συζητήσουμε σήμερα? Ό,τι νιώθεις ότι χρειάζεσαι να συζητήσουμε μπορείς να μου το προσφέρεις και να σου δώσω τη γνώση μου, την άποψή μου και όλων των τελεγάτων. Και ποιος θέλει να πάρει τι θέλει, ποιος θέλει να το αφήσει. Κατάρχεια και δύσκολη. Okay. Λοιπόν, μισό λεπτό να φέρω τις ερωτήσεις μας. Θα ήθελες να μας πεις με ποια ιδιότητα μας μιλάς? Γιατί κάποιος να σε ακούσει να μιλάς? Ναι, οκ. Δεν πιστεύω ότι όλα πάνε έτσι ακριβώς. Πιστεύω ότι είναι... Το παιχνίδι είναι πιο απλό και πιο περίπλοκο ταυτόχρονα. Είναι ένα... Ποιο παιχνίδι? Το κάνω... Το παιχνίδι της ζωής. Το κάνω γιατί είναι αυτό που νιώθω ότι θέλω να κάνω. Είναι... Δεν υπάρχει λόγος. Ένα δέντρο δεν ψηλώνει για κάποιο λόγο. Ένα πουλί δεν κυλάει για κάποιο λόγο. Το κάνει γιατί το κάνει. Αυτό είναι που κάνει. Εγώ είναι αυτό που νιώθω ότι θα κάνω, θα πω, θα προωθήσω στον κόσμο και δεν περιμένω κάποιο αποτέλεσμα. Δεν περιμένω να πάρω κάτι. Αν θέλει κάποιος να πάρει από αυτό, άμα κάποιος νιώθει ότι αυτό μπορεί να τον βοηθήσει στη ζωή του, από μένα να το πάρει 2 φορές. Όπως έχουμε ξαναπεί, σίγουρα μπορεί κάποιος να αντιμετωπίσει τις αϊπνίες με αυτόν τον τρόπο. Αυτό το βίντεο το αφιερώνω στην αδελφή μου που το ζήτησε. Γεια σου Μαρία. Γεια σου Μαρία. Σαν ραδιοφωνικό σταθμός. Το επόμενο τραγούδι αφιερώνεται στη Μαρία. Λοιπόν, όχι. Να ξεκινήσουμε με κάποια πράγματα που είναι καλό να οριστούν στην αρχή. Θέλεις να πεις τι πιστεύεις ότι είναι πραγματικότητα? Γιατί είπες ότι δεν πιστεύεις ότι παίζεται έτσι το παιχνίδι της ζωής. Άρα πώς παίζεται? Τι είναι αυτό που ζούμε? Πολλές... Πώς είναι μια ταινία που είναι πολλές φωτογραφίες όλες μαζί και όλες μαζί βγάζουν ένα νόημα. Μία φωτογραφία δεν βγάζει. Αν δεις ένα φιλμ από ένα βίντεο, δεν θα καταλάβεις τι λέει το βίντεο, τι δείχνει το βίντεο. Καταλαβαίνεις αυτό? Και πιστεύω ότι είναι πάρα πολλές εκδοχές και αυτό που είσαι απλά διαλέγει μέσα σε όλες αυτές ποιο είναι το αληθινό γι' αυτό. Δηλαδή υπάρχει ένας Χρήστος αυτή τη στιγμή για μια Παρασκευή με κερατάκια, με περίεργες μύτες, με περίεργες. Το περίεργο δεν υπάρχει. Για αυτούς εμείς είμαστε περίεργοι, για μας αυτή είναι περίεργη. Και εκεί είναι το όλο πατάει στο ότι για να υπάρχει το τίποτα, για να υπάρχει αυτό, υπάρχει το τίποτα, για να υπάρχει το τίποτα, υπάρχει αυτό. Δεν μπορείς να βάλεις βάρος μόνο από τη μία μεριά. Με ποιο δικαίωμα το πατάς εκεί, ας πούμε. Τι εννοείς για να υπάρχει το τίποτα, υπάρχει αυτό? Το τίποτα σίγουρα είναι τίποτα. Οπότε και με γιατί... λίγα λόγια το τίποτα δεν υπάρχει για να υπάρχει αυτό το κάτι. Γιατί να ισχύει αυτό, αυτή η σύνδεση? Όλα έτσι μας δείχνουν. Είναι τι έχουν βρει οι επιστήμονες, θα πω. Αλλά πραγματικά νομίζω ότι ένας επιστήμονας δεν είναι το τι χαρτί έχει και το τι φοράει στολή και τι κάνει. Είναι ο καθένας μας που ζει αυτή τη ζωή και πόσο βαθιά θέλει να μπει σε αυτή την τρύπα. Γιατί είναι όπως το διάστημα, όταν κοιτάς το διάστημα με μια μεγάλη κάμερα, δηλαδή με κάτι,
Βλέπεις μέχρι εκεί που βλέπει κάμερα και μετά, άμα πάρεις μια μεγαλύτερη, βλέπεις παραπέρα. Το θέμα δεν είναι ότι υπάρχει το παραπέρα, είναι ότι δημιουργείται για να το δεις εσύ. Φτιάχνετε κάτι. Γιατί να μην υπάρχει? Υπάρχει, όπως είπαμε. Ταυτόχρονα δεν υπάρχει κιόλας. Δεν υπάρχει επειδή δεν υπάρχει για μας. Εγώ μπορώ να πω μόνο για τα δύο μου μάτια τι λένε ότι βλέπουν αυτά τα δύο μου μάτια. Γιατί ουσιαστικά είναι άρα, το φως λογική... που μπαίνει μέσα και χτυπάει στο πίσω μέρος του ματιού μου. Δεν είναι. Όλα είναι δονήσεις. Είναι κυριολεκτικά είναι η φωνή μου, ο αέρας που χτυπάει στο λαρύγγι μου και βγάζει αυτή την δόνηση που ακούεις εσύ στο δικό σου αυτή, που η δόνηση αυτή ακούγεται, παιδί μου, έτσι. Οκ, άρα με αυτή τη λογική δεν υπάρχει μια χώρα, ένα μέρος που δεν βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή. Τύπου, Ναι. η Θεσσαλονίκη δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Για μένα όχι, είναι στο μυαλό μου. Μπορώ να κρίνω ότι υπάρχει, μπορώ να νομίζω ότι υπάρχει, μπορώ να πιστέψω ότι υπάρχει, αλλά εγώ δεν είμαι εκεί και ουσιαστικά δεν είμαι πουθενά. Το μόνο μέρος που υπάρχει είναι το εδώ και το τώρα. Γιατί το παρελθόν δεν υπάρχει και το μέλλον δεν υπάρχει. Όποτε και να σκεφτώ για το παρελθόν, θα το σκεφτώ στο τώρα. Και όποτε και να σκεφτώ για το μέλλον, θα το σκεφτώ στο τώρα. Ουσιαστικά τώρα θα προσπαθήσω να τα βρω εκείνα. Δεν θα είμαι τότε εκεί. Είναι όπως το grandfather paradox, που θα πας και καλά να σκοτώσεις τον παππού σου, αλλά δεν θα μπορέσεις να σκοτώσεις τον παππού σου. Γιατί άμα πας πίσω και σκοτώσεις τον παππού σου, δεν υπάρχεις για να πας πίσω. Mm-hmm. Οπότε είναι μια λούπα. Οκ. Πολλά μπορούμε να πούμε ακόμα εδώ. Αλλά άμα έχεις κάτι τσούλαδο, γιατί ωραία, θα έχουμε και άλλα βίντεο σίγουρα. Εγώ να πω ότι αυτό το βίντεο είναι απλά μια Κυριακή μεσημέρι τυπική. Απλά αυτή τη στιγμή το γυρνάμε και σε βίντεο. Είναι πολύ αυθόρμητο, δεν είναι ότι το έχουμε οργανώσει. But we will. Yes. Και κυριολεκτικά είναι αυτά που τουλάχιστον εγώ έρχομαι σε επαφή καθημερινά, θα έλεγε κανείς. Σε παιδί. Οπότε ευκαιρία να έρθει κι άλλος κόσμος. Welcome. Μην τα ακούω μόνο εγώ. Οκ. Στην αρχή μπορεί να ακούγονται περίεργα, είναι η αλήθεια. Και τα λες και με ένα περίεργο ύφος. Μη προσιτό, θα έλεγα. Ειδικά στην αρχή, του τύπου εγώ ξέρω. Όλοι το κάνουν αυτό. Και εσύ αυτό μου λες, μου λες ότι εσύ ξέρεις. Απλά δεν καταλαβαίνεις ότι το κάνεις γιατί νομίζεις ότι έχεις κάποια θεωρία από πίσω σου, ότι μου το έχουν πει, έχουν συμφωνήσει όλοι σε αυτό είναι. Ενώ δεν είναι έτσι. Έχεις αφήσει τον κόσμο να σου βάλουν την άποψή τους και έχεις μπει σε μια κοινότητα και έχεις πει όλοι μαζί θα λέμε αυτό. Okay. Αλλά και οι δύο μας αυτή τη στιγμή ξυπνήσαμε από τον ίδιο τρόπο. Ανοίξαμε ένα μάτι μας σε αυτό το μαγικό παιχνίδι που δεν έχουμε ιδέα από πώς κατέβουμε. Συγγνώμη, γιατί πρέπει να μην μιλάμε τόσο φλούμαν. Κυριολεκτικά κοιμήθηκες, έκλεισες τα μάτια σου, χάθηκες για λίγο και ξανά άνοιξες τα μάτια σου και ξαναπέζεις ένα παιχνίδι. Πολύ σου φαίνεται καθημερινό και κατανοητό, αλλά δεν θυμάσαι πραγματικά το χτες. Mm-hmm. Θυμάσαι τι νομίζεις για το χτες. Εγώ απλά λέω... Και τώρα, συγγνώμη, λες τι πιστεύεις εσύ. Όπως και εγώ λέω τι πιστεύω εγώ. Απλά εγώ δεν έχω πρόβλημα στο να είμαι λάθος. Δεν έχω αυτό το φόβο του τι πρέπει να πω. Mm-hmm. Γιατί πιστεύω ότι αυτό που έχω να πω είναι αυτό που πρέπει να πω. Ακριβώς αυτό θα έλεγα. Αυτό μεταφράζεται κάπως... Μπορεί κάποιος να το δει σαν έπαρση. Αυτό μεταφράζεται ως preaching. Δεν κάνουμε κάποια θρησκεία, δεν κάνουμε κάποιο... I'm not trying to preach. I'm just talking. Ο καθένας μπορεί να πάρει ό,τι θέλει εδώ πέρα. Δεν είναι τίποτα δεσμευμένο.
άμα αυτό το κάναμε οργανωμένα, θα ονομαζόμασταν θρησκεία, θα ονομαζόμασταν σαν τους... Ιεχωβάδες. Όλους γενικά αυτό κάνουν, σου λένε... Κάποια αίρεση. Κάποια αίρεση, μπράβο, αυτό έψαχνα, γιατί είναι... Ουσιαστικά εκείνη η εκδοχή τους είναι όλοι εμείς έχουμε μια ιδέα. Έλα σε αυτή την ιδέα. Εσύ πώς διαφέρεις από αυτό? Εγώ σας λέω τη δικιά μου ιδέα και πάρτε ό,τι θέλετε από τη δικιά μου ιδέα. Μην έρθει κανένας κοντά μου. I'm alone. Ακούγεται σαν κάτι που θα έλεγε κάποιος... Μπούντα Νέτσα. Κάποιος που φτιάχνει τη δική του αίρεση όμως. Well, έτσι γίνεται, είτε το θέλεις είτε όχι. Και γι' αυτό εκμεταλλεύονται πολύ αυτό το γεγονός, γιατί πέφτεις σε αυτή την παγίδα μόνος σου. Γιατί όλοι προσπαθούν να βρουν αυτό το golden goodie, αυτό το μαγικό πράγμα. Γιατί ο καθένας μπορεί να το πει ό,τι θέλει, αλλά ουσιαστικά εκεί που πάντα σταματάει είναι στο πόσο χαρούμενος πραγματικά μπορείς να γίνεις, πόσο ικανοποιημένος με αυτή τη ζωή. Και άμα μπορέσεις να την απολαύσεις, ο κόσμος το ζηλεύει αυτό και σταματάει να λέει εγώ ξέρω. Πώς μπορώ να την απολαύσω? Για το να γίνεις καλύτερος άνθρωπος. Πώς μπορώ να γίνω καλύτερος άνθρωπος? Εδώ υπάρχει. Τι πρέπει να αλλάξω, συγγνώμη, για να γίνω καλύτερος άνθρωπος? Μπορώ να δώσω συμβουλές, αλλά δεν θα υπάρχει λόγος. Θα είναι σαν από εκεί που είσαι παγιδευμένος με σιδερένιες αλυσίδες, να τις κάνεις χρυσές. Πάλι θα είσαι παγιδευμένος. Doesn't really matter. The illusion of life is going to be an illusion, nonetheless. Μπορείς εκεί που έλεγες πόσο αλκοόλ πίνω, πώς βγαίνω έξω, πόσο ωραία περνάω εκεί, να το αλλάξεις και να πας να λες πόση ώρα κάτσα στην εκκλησία, πόσο προσευχήθηκα, πόσο την παγίδα δεν θα τη δεις, γιατί η παγίδα είναι να πας και να δεχτείς, να πεις πόσο εγώ έχω κάνει, εγώ το έχω κάνει. Αυτή είναι η παγίδα που θα τη δεις μόνο όταν καταλάβεις ότι και αυτό είναι μια παγίδα. Δηλαδή είναι... Θα βάλω λόγια άλλων μέσα σε αυτή τη συζήτηση, βασικά γιατί δεν θέλω, αλλά μπορείς να ψάξεις περί του θέματος και υπάρχουν πολλές γνώσεις εκεί πέρα, απόψεις. Αλλά ουσιαστικά όλο αυτό που θα συζητήσουμε δεν υπάρχει να συζητήσουμε κάτι, γιατί το έχουν όλοι. Είναι σαν να κλέψω το ζαχαρότο από την τσέπη σου και να στο δώσω. Είναι δικό σου από την αρχή. Τι έχουν όλοι? Το παιχνίδι της ζωής. Πώς θα γίνουν καλύτεροι όμως σε αυτό το παιχνίδι? Σε αυτό το παιχνίδι πώς θα ανέβουνε level? Δεν γίνεσαι ποτέ καλύτερος, γιατί είσαι πάντα μια χαρά. Γιατί όλο το νόημα είναι να παίξεις. Αλλά μπορείς να αλλάξεις αυτό που παίζεις άμα δεν σου αρέσει με πολλούς τρόπους. Ένας από αυτούς είναι πριν πας για ύπνο να λες affirmations, όπως η αγαπημένη μου είναι Thank you for showing me that the problem has been already solved. Το λες 3 φορές και μετά το πρωί όταν ξυπνάς είναι πάρα πολύ καλό, γιατί πριν κοιμηθείς και μόλις έχεις ξυπνήσει είσαι θα το μεταφράσω στα ελληνικά, δεν νομίζω ότι υπάρχει, είσαι στο ονειρικό state, δεν είναι γονικό αυτό. Κατάσταση. Μπράβο. Γιατί το σώμα σου έχει καταλάβει ότι πάμε για ύπνο, έχει χαλαρώσει, έχει ηρεμήσει και γίνεσαι λίγο όπως είναι ο καπνός. Ο καπνός δεν είναι
καθόλου λιγότερο σημαντικός, καθόλου περισσότερο σημαντικός από ένα τραπέζι. Αλλά ο καπνός εξαφανίζεται εκεί που δηλαδή υπάρχει και δεν υπάρχει. Το καπνό, you cannot lean into it. Δεν μπορείς να στηριχτείς στο καπνό. Δεν σημαίνει ότι ο καπνός δεν είναι το ίδιο, η ίδια ύλη. Αυτό σε βοηθάει γιατί μέσα σου είναι το εσύ σε πολλές εκδοχές. Είναι το εσύ που παίζεις και το εσύ που είναι το ανώτερο εσύ. Δεν σημαίνει ότι είναι το καλύτερο εσύ. Η λέξη ανώτερο δεν το κάνει αυτός πρέπει να γίνω. Είναι αυτός που είναι μαζί σου. Και άμα γυρνάς και του λες σε ευχαριστώ που μου έδειξες αυτά τα όμορφα πράγματα, σε ευχαριστώ, εκτιμάς το παιχνίδι που προσπαθεί να κάνει και σε βοηθάει στο υπόλοιπο. Σου λέει δοκιμάζεις κάτι καινούριο, προσπαθείς τόσο πολύ, λες όμορφα πράγματα, δηλαδή είναι το να πεις ευχαριστώ που μου έχεις λύσει τα προβλήματα, δείξει ότι έχουν λυθεί τα προβλήματα. Ασυναίσθητα το άλλο μισό που δεν βλέπει, μόνο ακούει, λέει όντως. Να είσαι καλά. Γιατί όντως λυθήκανε. Προβλήματα λυθήκανε. Εσύ δεν τα έχεις βρει προς προβλήματα. Μέσα σου ένα μωρό παιδί. Θα σου δώσω παραδείγματα. Ας πούμε, όντως σκεπάστηκες. Όντως ήπιες νερό. Όντως έκανες μπάνιο πριν κοιμηθείς. Δηλαδή, όντως έκανες πράγματα που ήθελες. Δεν τα ήθελες τόσο, δεν έλεγες αυτό πρέπει να γίνει για να φτάσω εκεί. Έλεγες να κάνω μπάνιο, να κοιμηθώ, να φάω. Απλά τα είχες πολύ έτσι ότι θα γίνουν, ότι είναι εύκολο να γίνουν. Τα είχες πολύ σίγουρα. Δεν είναι τίποτα πολύ σίγουρο. Από εκεί που είσαι, το επόμενο δευτερόλεπτο μπορεί να μην είσαι. Το μόνο που ξέρουμε είναι ότι πεθαίνουμε. Το μόνο που γνωρίζουμε. Είναι ένα άλλο παράδειγμα πολύ ωραίο που μπορώ να χρησιμοποιήσω. Άμα σου πω αυτή τη στιγμή σήκω, θα σκοθείς. Δεν θα το σκεφτείς, δεν θα κάτσεις να πεις κάτσε μπορώ. Να δούμε. Άμα σου πω πέτα, θα κάτσεις και θα διαφωνήσεις μαζί μου. Θα πούμε πώς, θα μου πεις. Για το ένα επειδή το έχεις κάνει, είσαι πολύ σίγουρο ότι γίνεται. Το γνωρίζεις, δεν θα το σκεφτείς καν, θα πεις όπα, πάμε. Για το άλλο θα πεις πριν καν να δοκιμάσεις. Πριν καν σκεφτείς ότι μπορεί να δοκιμάσεις. Θα σταματήσεις το μυαλό σου και θα σου πει πώς. Δεν λέω ότι μπορείς να πετάξεις. Λέω ότι έδωσα ένα τρελό παράδειγμα για να μπορείς. Μπορείς να πετάξεις. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορείς. Ξέρω εγώ. Έχω δικός μου να πετάει σε βίντεο στο ίντερνετ. Μπορεί να πετάνε όντως. Μπορεί κάτι να μην ξέρω. Είναι το ότι δεν ξέρω κάτι είναι σίγουρο. Το θέμα είναι να απολαύσεις αυτά που νομίζεις ότι δεν είναι τίποτα. Ένας πολύ ωραίος τρόπος να τα καταλάβεις αυτά είναι να κάτσεις 3 μέρες νηστικός και να πίνεις καφέ με μέλι, μόνο και νερό. Με το που φας μετά θα δεις ότι είναι ένας εύκολος τρόπος να αρχίσεις να τρως φρούτα. Γιατί μετά από την πρώτη μέρα δεν πολύ έχει σημασία τι θα τρως. Το στομάχι σου έχει κλείσει, δεν πολύ πεινάς, ψηλό είσαι, να φάω, να μην φάω. Δεν αρχίζεις και ψιλοπεθαίνεις, οπότε λες να φάω. Μου είχες πει κάποια στιγμή ότι για τα φρούτα ότι είναι βασικό πράγμα που χρειάζεται κανείς και ότι είναι 7 πράγματα που χρειάζεται κάποιος. Αυτά με τα φρούτα είναι 3 για να γίνεις higher you, να μπορέσεις να γίνεις, να λάμψεις κυριολεκτικά με όλη την έννοια της λέξης. Είναι φρούτα και λαχανικά, νερό και γέλιο. Και ο ύπνος είναι πάρα πολύ χρήσιμος μέσα σε αυτό. Αυτό είναι άμα δεν χαλάς τον ύπνο. Ο ύπνος να είναι στάνταρ. Αλλά αυτά είναι για πολλούς λόγους. Με φρούτα και λαχανικά τα φρούτα έχουν μαγνητικό πεδίο. Εκπέμπουν
εκπέμπουν αυτό το ρεύμα που έχουν. Άμα δεις φωτογραφίες στο ίντερνετ με πόσο, δεν θυμάμαι πώς λέγεται ακριβώς, τι εκπέμπει ρε παιδί μου το κάθε φαγητό. Ένα μήλο εκπέμπει μαγνητικό πεδίο, είναι ζωντανό, είναι radiating. Ένα κομμάτι κρέας είναι νεκρό, δεν είναι ζωντανό για να βγάζει. Και θα δεις τη διαφορά σε αυτά τα δύο και θα το αντιληφθείς με τη μία, αυτό που σου λέω. Αυτό γίνεται για πολλούς λόγους, αλλά επειδή τα φρούτα, το μόνο που κάνουν από όταν ανοίγουν τα φρούτα είναι να απορροφάνε τη δύναμη του ήλιου και το χώμα. Το χώμα κυριολεκτικά είναι γιώνες, είναι ο ήλιος δίνει ρεύμα, το φάει το φυτό το δίνει στο φρούτο του και το φάει και τις ρίζες, το δίνει στο φρούτο του. Τα φρούτα κάνουν πάρα πολύ καλό σε αυτό το τομέα και στον τομέα του καθαρίζει τον οργανισμό σου από περιττά πράγματα, ας πούμε ο καρκίνος και αυτά πιστεύω ότι είναι κακά φαγητά, κακά ποτά, πράγματα που είναι κορεσμένα λίπη που δεν μπορεί ο οργανισμός να διώξει και αφού τα έχει μέσα του γυρνάει και λέει ok, θα το τοποθετήσουμε σε ένα σημείο να μην τρέχουν όπου να είναι και τα κάνουν καρκίνωμα και αυτά είναι είτε από κάποια σκουλίκια ή κάτι πράγμα που μπορεί να έχεις μέσα σου και που βγάζουν τα κακάκια τους, τα τσίσα τους και αυτά. Είναι αυτό, είναι κάτι που τρως εσύ και ο οργανισμός σου δεν μπορεί να το σπάσει και λέει δεν πάει πουθενά αυτό, να το αφήσουμε εκεί. Το αφήνεις σε ένα σημείο. Είναι για μένα ξεκάθαρο το ότι άμα κοιμάσαι καλά, τρως καλά και προσπαθήσεις με όλη σου τη δύναμη να είσαι χαρούμενος, όλη σου τη δύναμη εννοώ όταν κάτι γίνεται δίπλα σου, δεν μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό. Δεν υπάρχει λόγος να στεναχωρηθείς με ένα σημείο και μετά. Το να κλάψεις και να στεναχωρηθείς είναι ο τρόπος που σου έχει δώσει το σώμα σου να βγάλεις αυτό τον πόνο από πάνω σου. Είναι ο τρόπος που είπε νιώθεις πίεση, αυτή τη στιγμή νιώθεις κάτι και σου δίνει τη λύση. Το θέμα είναι πρέπει να σταματήσεις από ένα σημείο και μετά, εκεί που να πεις ο πόνος δεν φέρνει κανέναν πίσω, το κλάμα δεν φέρνει κανέναν πίσω, σε κάνει καλύτερα με τον εαυτό σου, ναι. Όμως το δώρο της ζωής δεν το έχεις χάσει και δεν σημαίνει ότι πρέπει να σταματήσεις να το παίζεις. Το δώρο της ζωής, είτε μας αρέσει είτε όχι, είναι το ότι το παίζουμε. Ξέρουμε ότι θα σε παίρνει ο ύπνος λίγο. Ναι. Ξέρουμε ότι θα τελειώσει. Δεν είναι κακό πράγμα αυτό. Ωραίο νανούρισμα είναι. Ναι, χάνομαι λίγο από τις συζητήσεις. Προσπαθώ να στα πω όλα πάλι. Δεν έχω συνειδητοποιήσει ότι θα έχω πολύ καιρό που θα μιλάω. Προσπαθώ να τα πετάξω όλα μέσα. Θα το καταφέρουμε. Τέλος πάντων, νερό, φαγητό, ύπνος. Το νερό, το ζωντανό νερό, άμα πας σε μια πηγή και πιεις νερό, σε ζωντανεύει γιατί σε γιώνει, σου δίνει κυριολεκτικά, έτσι έχει φτιαχτεί χιλιάδες χρόνια να γίνεται. Ό,τι και αν είναι το πλαστικό μπουκάλι αφημένο στη γωνία, δεν έχει τη δύναμη καθόλου μέσα του. Κάνεις ό,τι πιο κοντά μπορείς σε αυτό το μαγικό δώρο που φέρνει η ζωή, που είναι το νερό, που είναι ζωντανό. Το νερό, δεν θυμάμαι το όνομά του, ένας κυριούλης έχει κάνει κάτι έρευνες στη Διαγωνία που είχε 2 βάζα με νερό. Στο ένα έλεγε όμορφα πράγματα, στο άλλο έλεγε άσχημα, όμορφα λόγια και άσχημα λόγια. Πιο πολύ είναι τα λόγια, τι πίστευε αυτός ότι είναι άσχημο και τι πίστευε αυτός ότι είναι όμορφο. Δηλαδή, το πάθος που έδινε στα λόγια αυτός, δεν ήταν ότι έλεγε λόγια έτσι στον αέρα λόγια. Αλλά τα λόγια αυτά είναι, ας πούμε, είσαι άσχημος, είσαι κακός, δηλαδή το έλεγε μέσα του και κακία. Μπράβο, είχε και το συναίσθημα και τα λόγια. Στο άλλο έλεγε είσαι όμορφος, σε πάρα πολύ εξωσπροκαλό, είσαι πάρα πολύ καλό, κάτι καλό. Και τα πάγωνε και το ένα έκανε
Το καλό έκανε ομοιόμορφους κρυστάλλους και πανέμορφα πράγματα. Και το άλλο έκανε απλά πάγωνε. Δεν έκανε τίποτα. Δεν είχε καμία συμπλοκή το ένα με το άλλο. Και μετά το έκανε και με έρευνα με ρύζι, μαγειρεμένο ρύζι. Και το ένα μου χλιάζε στις 2-3 μέρες και το άλλο καθόταν σταθερό πάρα πολύ καιρό. Πολύ ωραία. Θα έλεγα καλύτερα να το βρει ο κόσμος να το κοιτάξει, γιατί το έχω δει πολύ καιρό πριν και δεν θυμάμαι ακριβώς το τέτοιο, αλλά με το που το ψάξεις έχουν γίνει τόσες πολλές ξανά. Ο κόσμος στο YouTube έχει δοκιμάσει πολλές φορές αυτό το προϊόν, το πράγμα και το έχει κάνει. Ωραία. Ναι, μονόλογο πάλι. Με συγκυμάθηκε ο μονόλογο. Όχι. Νομίζω ότι μπορούμε να το αφήσουμε εδώ για σήμερα. Τόσο λίγο. Νομίζω δεν ήταν λίγο. Ήταν ό,τι πρέπει για να πάρει κάποιος μια γεύση. Ναι, εντάξει, γιατί. Ένα preview. Ναι, γιατί είναι όντως και. Σίγουρα κόσμος πει την άποψή του στα comment section από κάτω και θα μπορούμε να απαντήσουμε και σε αυτά. Τώρα εγώ δεν ασχολούμαι πολύ με το Blip και αυτό το εργαλείο, αλλά θα το βρεις. Σίγουρα θα έρθεις με απορίες του κόσμου και θα με βομβαρδίσεις με αυτές και θα μπορέσω να πω την άποψή μου. Αυτά. Τέλεια. Ωραία. Κάτω.